Λέγεται Μέλισσα. Μέλισσα! Γεια σου. Γεια σου κόσμε. Α, έτσι είναι. Ναι ρε. Wow. Ποιος κάθεται, όχι λάθος. Ποιος κάθεται. Κάτσε, Εσύ, να κάτσει η τώρα, Μαρία, να κάτσει η τώρα. Μαρία. Ετοιμαστείτε. Πάμε, το glitch. Α, Αυτό το δύο, ξέρω, τρία. κάθεται στον αέρα. Και εκεί. Oh my god. Κοίτα στο κόλλο της. Το βέλος. Έχει ένα arrow. Περίμενε τώρα. Δεν Hey έχει τώρα, Μαρία, αυτό ξύπνησες, καλημερούδια. Καλημέρα. Λοιπόν, ετοιμάζω το επόμενο, περιμένετε. ετοιμάζω το Γλιτσιμερούδια. επόμενο. Λοιπόν, Καλημέρα, τι κάνει ο κόσμος, καλά, μπράβο. Καλά. Ωραία. Διάβαζε. Μαρία, είσαι Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς glitch, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, είναι σαν κινούμενη άμμο, θέλετε να δείτε. Α, που βάζει την άμμο που πάνω. Ναι, όχι, περίμενε, ναι. Όταν περίμενε. πέφτει. Α, Ναι, μισό λεπτό. κατάλαβα. Ένας μπαίνει. Νομίζω. Όχι, περίμενε, θα δείτε. Συγγνώμη. Λοιπόν, ψάχνω τα blocks. Λοιπόν, τα βρήκα. Οκ. Α, και βάζεις τέτοιο. Κινούμενη άμμος. Και εγώ με. Σ' αρέσει. Τέλειο. Σαν- Είναι Κρίμα που κινούμενη δεν- άμμος. Εννοώ. Κατάλαβες. Ναι. Θα το κάνω καλύτερο όμως τώρα. Τέλειο. Αλλά πάω να καώ Είστε μέσα. πολύ ευγενικοί που με σώζετε. Άκρη. Σώστε την Μαρία. Ένα άκρη. Αυτό. Μμ. Α! Τέλειο! Λοιπόν, είστε έτοιμοι. Περιμένετε. Μπω. Λοιπόν, να δω κάτι θέλω. Εγώ και η Άρη. Well, δεν πέτυχε. όπως Τιτανικός ήθελα. είναι αυτός τώρα, να το πούμε. Ναι. Κοίτα! Το τραγούδι παρακαλώ. Όχι, δεν το ξέρω αυτό. Περίμενε. Λοιπόν, ποιος έρχεται εδώ πέρα λίγο. Ωραία. Wait. Κατερίνα. Όχι, άστο, ήρθα εγώ. Λοιπόν, περίμενε. Μαρία plays MC. VIP άμμος. Καλά, Λοιπόν, έλα εδώ πέρα λίγο. Εδώ. Και μόλις σου πω θα το πατήσεις, εντάξει. εντάξει. 1, 2, 3, πάμε. Πάτα το. Δεν γίνεται! Γαμώ. Ρε, πρέπει να το βάζεις νομίζω πάνω το red zone. Εδώ πάνω. Α. Σοβαρά. Ω! Βοήθεια. Μαρία. Α, Κάτσε να με κάνει πια. Έλα, βάλουμε και αυτό να. Το πολύ που έκανε. Λοιπόν, Κοίτα, επικίνδυνες αποστολές, Κοίτα. δεν γίνεται ρε βλάκα. Άρη, κοίτα. Οκ. Μισό λίγο. Επικίνδυνες. Sorry, λίγο να βγάλω το texture pack. Που το βάλω για πλάκα. Βοήθεια. Οκ. Πλακών. Πεθαίνω. Πλακών Ο τα άλλος έδωσε blocks. λουλούδια, πάρ' τα πίσω ρε. Ο άλλος αυτός ο τύπος που ήρθε μου δίνει λουλούδια. Βέψτη. Ω, αποκαλύψεις. Help. Θα πεθάνουμε μαζί, γλυκιά μου. Έλα, γλυκιά. Τιτανικός. Ο Τιτανικός είχε νερό τουλάχιστον, όχι λάμπα. Ήρθε η ώρα σου. Κάνε άκρη. Μισό. Ρε, δεν μπορώ να σας Μην την κλείσω. κλείσεις. Δεν θα σε αφήσω. Νο Μαρία, κλείσιμο. Δεν θα σε αφήσω. Και τώρα βάλε. Εντάξει, άμα θέλει να καεί μαζί. Έρχομαι κι εγώ, wait. Beach party. Κάνε άκρη ρε κολόπεδα. Πεθαίνω! Α, ναι, ξέχασα, γάτης έχουν 7 ζωές. Sorry. 7 ζωές οι γάτες. Εγώ δεν είμαι γάτα. Εγώ έχω Λοιπόν, αυτιά θέλω και εγώ όμως, να σαν τη κάτσω στον αέρα. γέντρε. Να κάτσω κι εγώ στον Εγώ- αέρα. Εγώ είμαι μπάνι.
Τι. Θα κάτσω κι εγώ στον αέρα. Λοιπόν, Αρισόρε, κοίτα με εδώ. Στον Μόλις πω- αέρα. Δεν με αφήνει να μιλήσω. Λοιπόν, Κάνε με ad λίγο. και μισό. Λοιπόν, κοίτα λίγο, έλα εδώ. Κατερίνα, ήρθε το τέλος μας. Βοήθεια, κλειδωθήκα, πλάκα, να μας βοηθήσει. Θα το κάνουμε στη σειρά μας. Ρε, πέθανε η άλλη. Πέθανες. Α, ζεις, λοιπόν. Όχι. Με το record αυτό μπορώ να σχεδιάζω όταν κάνω record. Λέλ. Κάμε την undyne. Να σου πω Εντάξει, κάτι. η Κατερίνα δεν θέλει να επιζήσει. Κοίτα λίγο, λοιπόν, θα βάλεις μόνο σου πω εδώ πέρα. εντάξει. Αν είμαι ad. Οκ. Κατερίνα, θα Τώρα το κάνουμε το μαζί. βγα... Oh my god. Κοίτα πως είμαι. Στον αέρα. Ελεύθερος και δυνατός. Wait, εάν βάλω τέτοιο Alvin, θα κάθεται πάνω στο Alvin η κοπέλα. Μη πες. μη βάζει Κάτσε να πάω. Κατερίνα, θα βγεις ή θες να μείνεις πάλι. Πήδηξα. Πώς έγινε, πήδηξα. Και με έβγαλα από τη θέση μου. Έλα. Είναι τελείως. Όπα, συγγνώμη. Εγώ θα το κάνω. Άλλο εγώ. Really? Θα το κάνω εγώ, άστο, σε μένα. Ο άλλος μου ζητάει αν βάλουμε... Μη βάζει το κρεβάτι. Στο είπα 50 φορές. Δεν έχεις πόδια. Ποιος δεν έχει πόδια? Δεν Μη βάζετε κρεβάτια, θέλω λίγο να βάλω το Alvin. Θα κάθεται πάνω. Πώς το έκανε? Α, Ποιο. πώς δεν... Δεν γίνεται. Πρέπει να το βάλεις στο άλλο μπλοκ, ρε. Μισό. Θα το κάνω με άλλο τρόπο. Μη κούνηθες. Πρέπει να είναι το μπλοκ, δεν καταλαβαίνεις. Τι? Όχι. Φαίνεται ότι είναι από μια ιστοσελίδα. Την έχω ξανακούσει. Ποιο. Δεν είναι από μια ιστοσελίδα. Ποιο. Που βγάζει τα χέρια σου. Α, ναι, γιατί δεν έχω χέρια. Δεν έχει. Όχι. Δεν μπορείς. Δεν είσαι σελίδα και εμένα μου γίνεται αυτό Ω. όταν κάνω έτσι. Να σηκωθώ, δεν θα έχω πόδια. Για- Κοίτα, δεν θα έχω πόδια. Really. Να το κάνω κι εγώ. Περίμενε, δεν στο Το κάνω με τον εαυτό μου, άστο. Πρέπει να το κάνεις με τον εαυτό σου. Κάτσε, ξανακάντο, ρε. Το βγάλα, γάμο. Μισό. Θα σπάς τη θέση. Πρέπει να το κάνεις με τον εαυτό σου να το κάνεις. Κάτσε και πάλι Αυτό είναι το glitch. Αυτό είναι το glitch. Ναι. Οκ. Τώρα βγαίνω. Wait. Τώρα Είναι τόσο περίεργο να μην έχει. Πρέπει να το κάνεις με τον εαυτό, πρέπει να το βάλεις με τον εαυτό σου για να γίνει, νομίζω. Εγώ το κάνω με τον εαυτό μου, γίνεται. μισό, άστο σε μένα. Μη βάλει κανείς, θα βάλει η Άρης Άρης, βάλει πίσω εδώ. Από πίσω, Α! μπράβο. Να, τώρα δεν έχεις! Και σήκω και δεν έχεις ούτε πόδια. Περίμενε, Έλα εδώ. Περίεργο. Yay! κάνω κι εγώ. Είναι τέλειο ρε τα πετάς. Είναι τόσο περίεργο. Εμένα φαίνονται, γιατί δεν ξέρω. Βάλ' το δίπλα. Γιόλο, Σοφή. Βάλ' το εδώ δίπλα. Πίσω σου. Εδώ. Που πατάω. Σε αυτή. Φύγε μωρή να το βάλει. Δεν ξέρω καν αν γίνεται με μένα. Τώρα. Έγινε. Σοβαρά. Τώρα σηκώ. Ναι. Περίμενε. Δεν τα χάσε τα χέρια. Τα έχασα. Τα έχει χάσει. Δεν τα χάσε. Εγώ σε μένα δεν τα χάσε. Α, εμένα μου δείχνει ότι τα έχει χάσει. Μένα μου Πώς άρεσε μου το ότι κάνετε και όταν εμένα. είσαι να κάνουμε ένα prank σε όλους. Να τους κάνουμε TPA. Ναι, αλλά θέλω κι εγώ κάτι το και σε μένα. TPA σε ποιον? Περιμένετε ρε παιδιά να κάνω κι εγώ. Κάνω άκρη. Θα έρθω λίγο σε λίγο, θέλω να το κάνω ένα prank.
Λοιπόν, θα μου βάλει κάποιο. Εγώ